φτάσαμε στο διατάφτα που είναι η έγκριση από το Δημοτικό Συμβούλιο του Στρατηγικού Σχεδιασμού του Λιμανιού και της Χερσαίας Ζώνης, του Master Plan. Εδώ ακούμε τόση ώρα όλες τις απόψεις, με την προσδοκία του να προσθέσουμε κάτι σε αυτό που οι μελετητές μας έχουν καταθέσει. Το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο έχει εγκρίνει, έχει πάει στα Υπουργεία, έχει επιστρέψει στα Υπουργεία, έχει γίνει διαβούλευση και φτάνει στο Δημοτικό Συμβούλιο για να δούμε και μία πινελιά, να δούμε και κάτι που δεν έχει γίνει καλά. Και είμαι ευτυχής από τη μία πλευρά, γιατί σύμφωνα με τις τοποθετήσεις, παρατηρήσεις, ερωτήσεις και απ' την άλλη με τις διευκρινήσεις που έδωσαν οι μελετητές, δείχνει ότι είμαστε στον δρόμο. Προσωπικά δεν βρήκα ένα σημείο στο οποίο να προτάθηκε κάτι το οποίο τουλάχιστον συμβαδίζει ακόμα και επιστημονικά με την όλη μελέτη που λέγεται Master Plan ή ΠΕΑΛ ή όπως αλλιώς θέλει να την πει ο καθένας. Το σίγουρο είναι ότι από εδώ και πέρα δεν θα έχω την απέτηση από κανένα δημότη να καταλάβει τι σημαίνει Master Plan. Όταν εμείς το συζητάμε τόσο καιρό και ακόμα καταλήγουμε να λέμε πράγματα τα οποία δεν άπτονται ούτε του σχεδίου, ούτε των προτάσεων που πρέπει να γίνουν. Αλλά είναι άλλες καταστάσεις που ο καθένας βλέπει. Νομίζω ότι οι μελετητές ήταν σε πάρα πολλά σημεία όχι απλά απολύτως διευκρινιστικοί, αλλά και καυστικοί θα έλεγα όταν είμαστε εκτός θέματος. Είμαστε αδιάβαστοι. Πρέπει να είμαστε πολύ διαβασμένοι στα θέματα για να έχουμε όλη αυτή την υπευθυνότητα που πηγάζει από μέσα μας για την 25ετία που μπορεί να είναι και πενταετία. Δεν μπορεί να μιλάμε αυτή τη στιγμή και να λέμε ότι η Μαρίνα δεν θα είναι εκεί, θα είναι αλλού. Μήπως μπερδεύουμε τη Μαρίνα με αγκυροβόλιο? Γιατί νομίζω ότι έχουμε βάλει κάποιο αγκυροβόλιο μπροστά στην Μπουμπουλίνας, το οποίο μπορεί να πάρει σκάφη τέτοια που κάποιος έχει την εικόνα αυτή ότι βγαίνει το σκάφος και κοιτάει την παραλία και το ιστορικό κέντρο και στη Μαρίνα θα κοιτάει το βάλκο να κοιτάει δεξιά. Όμως κάποιοι άλλοι στη Μαρίνα λένε ότι θέλει και εγκαταστάσεις εξωτερικές 3.000 τετραγωνικά. Μαρίνα δεν είναι μόνο η προκυμαία και παρκάρω τα σκάφη, αλλά είναι και η υποστήριξη που πρέπει να δεχτεί και όλη αυτή την υποστήριξη κάποιος πρέπει να τη φανταστεί κάπου αλλού. Εξαιρώ το ότι είναι χωροθετημένη εκεί από το 2009 και μια χωροθέτηση Μαρίνας σημαίνει πάρα πολλά πράγματα για να φτάσει το 2016 να μιλάω για τη Μαρίνα. Ίσως μπερδεύουμε πολλές φορές ότι το πι είναι με μια συγκεκριμένη πρόταση στο Master Plan, γιατί εγώ θέλω να δω η πρόταση, η αντιπρόταση για το πι λέει κάτι άλλο εκτός από το να για την αποβίβαση επιβατών με λεωφορεία στο ένα κομμάτι και κάποιος χώρος ελεύθερος στο άλλο. Να δω την αντιπρόταση. Δεν είναι απλά όχι, δεν πρέπει να χωροθετηθεί εκεί. Μιλάμε για μπανιέρες, μιλάμε για όμιλο. Εγώ μπορώ να σας πω ότι το Υπουργείο Πολιτισμού με την αρμόδια, όχι απλά υπάλληλο, αυτή την εισηγήτρια που θα πάει στο κέντρο, στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο το θέμα, μας καθοδήγησε με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο το πώς πρέπει να περάσουμε το θέμα μπανιέρες όμιλος. Η εισηγήτρια του ΚΑΣ, στο Υπουργείο Πολιτισμού. Δεν μπορεί να μιλάμε στο Master Plan αν περπατάει ο πεζός ή δεν περπατάει σε ένα χώρο που έχει καθαριστεί πάρκινγκ, γιατί όταν έρθει η μελέτη του πάρκινγκ, κάπου θα βάλει και τον πεζό να περπατάει. Δεν μπορεί να λέμε για κυκλοφοριακή μελέτη αν είναι ο κόμβος τη στιγμή που ξέρουμε πολύ καλά ότι χρειάζεται, και φυσικά για να μιλάω για το Master Plan πρέπει τουλάχιστον να ξέρω πού είναι το όριο της χερσαίας ζώνης. Αλλιώς δεν μπορώ να μιλάω. Ξέρουμε πολύ καλά ότι στην αρχή εγώ θα ήθελα 15 γήπεδα μπάσκετ όπως είναι Σαλονίκη και στο Ποσειδόνι. Έλα που το Υπουργείο Ναυτιλίας σου λέει δεν θα βάλεις εσύ γυμναστή μου 15 γήπεδα μπάσκετ και 20 γήπεδα τέννις, αλλά εδώ είναι συναφής η χρήση. Θα έπρεπε να το ξέρει κάποιος ο οποίος έρχεται να κάνει κριτική στο Master Plan. Δεν μπορεί να λέμε αν θα έχει πράσινο ή δεν θα έχει πράσινο.
Είναι δυνατόν σε ένα διάγραμμα κάλυψης, εκεί που φτιάχνουμε το οικόπεδο και βάζουμε το σπίτι, να λες γιατί λείπει από εδώ, τι νηπτήρας θα βάλουμε. Θα έρθει αργότερα ο νηπτήρας. Αυτά είναι απλά πράγματα, εγώ δεν θα ζητήσω πλέον να τα καταλάβει ο Δήμος. Όταν δεν τα καταλαβαίνουν άνθρωποι που θα έπρεπε να κάνουν 100 προτάσεις πάνω σε αυτό. Η δική μου άποψη. Οι χώρες στάθμευσης, ξέρετε πολύ καλά στο Μαστροπλάνο ότι λέει εκεί πάρκινγκ μονίμων κατοίκων. Είναι έτσι, ή δεν έχω δει εγώ. Στο κτίριο δεν γράφει ότι. Γράφει, γιατί εγώ δεν διαβάζω τα υπόλοιπα. Γράφει ενδεικτική θέση για το κτίριο του. Νομίζω αυτό έχω διαβάσει. Άρα όλα αυτά, και δεν θέλω να πάω σε ένα κομμάτι τι είναι, γιατί αν εγώ θα μπορώ να γίνω πολύ πιο καυστικός, εκτός να με διακόψουν πάλι, θα πάω στο γενικό. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ μεγάλο βήμα. Και ξέρετε ότι αυτοί που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στη Δημοτική Αρχή ξέρουν να αποφασίζουν τουλάχιστον, να παίρνουν ευθύνη. Κάθε απόφαση έχει ευθύνη. Μπορεί να έχει λάθος, μπορεί να είναι σωστό, αλλά πρώτα είναι η ευθύνη. Του καλή δουλειά, αλλά καλός είναι και αυτός, που δεν είναι σε εμάς. Ή παίρνω απόφαση, δεν παίρνω. Ή έχω άποψη, δεν έχω άποψη. Το δεν μιλάω ποτέ για Μαρίνα και έχουμε το 16 να μιλήσω, δεν υπάρχει για μένα. Δεν υπάρχει το κάνω 5 παρατηρήσεις και οι 5 παρατηρήσεις δεν είναι στο σημερινό μάθημα, αλλά είναι στο επόμενο, το σημερινό μάθημα. Για να μπορούμε να καθόμαστε εδώ να ακούμε για να πάρουμε κάτι παραπάνω. Είναι σίγουρο, εγώ προσωπικά δεν διεκδικώ ποτέ το ότι ξέρω κάτι περισσότερο από τους άλλους. Περιμένω από τους άλλους να πάρω. Τι να πάρω, αιμονές. Αιμονές δεν θέλω. Θέλουμε να ανοίξουμε μπροστά τον ορίζοντά μας και να δούμε τι είναι το master plan. Το master plan αύριο το πρωί μπορούμε να κάνουμε αρχιτεκτονική μελέτη για το πι. Γιατί βγάζει μάτι, είναι εξόφθαλμο ότι δεν μπορεί να παραμείνει έτσι. Αύριο το πρωί μετά την έγκρισή του μπορούμε να αναθέσουμε μελέτη για ελεγχόμενη στάθμευση στο λιμάνι και να έχει και χώρους πεζών. Και μπορεί αυτός να βάλει και πράσινο ενδιάμεσα γιατί πρέπει ο χώρος να είναι ωραιότερος. Και αυτός που κάνει την κυκλοφοριακή μελέτη μπορούμε να του βάλουμε και ποδηλατόδρομο που δεν έχουμε. Αυτό είναι το master plan. Πρώτα αυτό και μετά ξεκινάμε τα υπόλοιπα. Εμείς πήγαμε στα υπόλοιπα. Δεν θέλω να πάω σε άλλες καταστάσεις του αν είναι ελκυστικό και τύπο περιφερειάς ή τέτοια πράγματα. Δεν ασχολούμαι με αυτά. Το αν είναι 2 μέσα τα κρουαζερόπλια, όταν δεν είναι 2 θα είναι άλλα. Μπορεί να βάλει άλλα. Δεν είναι ανάγκη να έχει μόνο κρουαζερόπλια στο χώρο. Μπορεί να το γεμίσει εκεί ο λιμενάρχης με ιστιοφόρα. Μπορεί να βάλει γιότ, μπορεί να βάλει δεν ξέρω τι. Το ότι έχει το σχεδιάγραμμα 2 κρουαζερόπλια είναι γιατί το προβλέπει. Μια πρόβλεψη κάνει. Αυτά δεν θα ανακαλύψουν την Αμερική. Νομίζω ότι είναι σε κάποιους κανόνες για αυτούς που κάνουν σχεδιασμούς λιμένων. Και σίγουρα το αν εγώ ήμουν προπονητής μπάσκετ, δεν πάει να πει ότι ξέρω και να προπονώ ομάδα ποδοσφαίρου. Το ίδιο γίνεται με τους μηχανικούς, να ξέρετε. Δεν είναι δυνατόν εγώ επειδή ήμουν στο μπάσκετ να ξέρω και ξεφασκία. Κάπου το χάνω. Αυτός που ξέρει ξεφασκία, ξέρει ξεφασκία. Αυτός που φτιάχνει λιμάνια και λιμενικά έργα, φτιάχνει λιμενικά έργα. Θεωρώ ότι αυτό εδώ είναι πολύ μεγάλο βήμα για το Δήμο μας. Όταν μιλάμε για σχεδιασμούς που είναι 25 χρόνια μπροστά, καταλαβαίνετε ότι πρέπει εκείνη την ώρα να έχεις τι, να έχεις το αίσθημα της ευθύνης από τη μία, αλλά και το θάρρος της απόφασης για να προχωρήσεις. Και σήμερα αυτό είναι βήμα μπροστά που κάνει ο Δήμος. Από εκεί και πέρα, αν δείξει ότι στην πενταετία χρειάζεται να κάνουμε και ένα βήμα αριστερά-δεξιά, κανένα πρόβλημα να το κάνουμε και αυτό. Σας ευχαριστώ.